Η σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτών με απευθείας αναθέσεις δεν είναι η λύση για την εκτέλεση των έργων, εκτιμούν οι εργολήπτες της περιοχής. Η μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετωπίζει η ελληνική εργοληπτική κοινότητα αυτή τη στιγμή είναι η διόγκωση των προϋπολογισμών των συμβάσεων λόγω μιας πολιτικής συνένωσης των έργων και αύξηση των συμβάσεων με ΣΔΙΤ, σύμπραξη δημοσίου και ιδιωτικού τομέα. Πού οφείλεται όλο αυτό? Η αδυναμία των τοπικών και περιφερειακών αρχών στον αποτελεσματικό σχεδιασμό και στη συνέχεια στην ορίμανση των έργων έχει οδηγήσει σε μία εύκολη λύση που είναι η συνένωση των έργων, μεγάλων προϋπολογισμών. Ο κλάδος έχει υποστεί σημαντική συρρήκνωση διότι αποκλείεται από τα μεγάλα έργα. Έχει υπάρξει μία συρρήκνωση του τοπικού εργοληπτικού δυναμικού. Αυτό είναι σημαντικό γιατί το τοπικό εργοληπτικό δυναμικό, όπως είναι και γενικά το κάθε οικονομική δραστηριότητα, έχει άμεση επίπτωση στην καθημερινότητα και στην οικονομική ζωή της περιοχής όπου κατοικούν αυτοί που εμπλέκονται σε αυτή. Η παρακμή λοιπόν η οικονομική της Πάτρας και η οπισθοδρόμηση και της Αχαΐας και της Δυτικής Ελλάδας γενικότερα δεν είναι ανεξάρτητη από διάφορα οικονομικά φαινόμενα τα οποία έχουν επηρεάσει αυτή την πορεία προς τα κάτω. Μάλιστα, οι εργολήπτες κάνουν λόγο για εκτέλεση έργων από συγκεκριμένους ομίλους. Η δυνατότητα των μικρότερων επιχειρήσεων όπως οι δικές μας να συμμετάσχουν σε έργα έχει μείνει σταθερή από τα μεγέθη της δεκαετίας του 90. Τότε λοιπόν ένα σχολείο ήθελε περίπου το καταποκοπή τίμημα 1,5 εκατομμύριο ευρώ, αν το μεταφράσω, σήμερα θέλει τουλάχιστον 3. Έχει διπλασιαστεί λόγω του πληθωρισμού των ανατιμήσεων, σήμερα ενδεχόμενα θέλει παραπάνω. Η δυνατότητα η δική μας όμως παραμένει ίδια. Άρα λοιπόν υπάρχει μια δομική επιλογή, θεσμική, η οποία θέλει να συγκεντρωθούν οι οικονομικές δραστηριότητες σε λίγους. Επίσης, οι ανατιμήσεις είναι εκείνες που καίνε αυτή την περίοδο τον κλάδο και ήδη έχει υπάρξει διόρθωση των τιμών. Οι ανατιμήσεις οι οποίες γίνονται είναι εξοντοτικές. Και ευτυχώς πολύ καθυστερημένα μεν, αλλά και ήδη βλέπω ότι υπάρχουν διενέξεις, η πολιτεία κινήθηκε να δώσει κάποια αναθεώρηση που ήταν ένα εργαλείο που είχε απονευρωθεί ή είχε καταργηθεί επειδή για μεγάλο χρονικό διάστημα δεν είχαμε ανατιμήσεις. Η πολιτεία λοιπόν κινήθηκε να δώσει κάποιες αναθεωρήσεις και σε κάποιες από τις εργασίες απολογιστική πληρωμή.